φορές αν θα παραδοθεί ο Κολοκοτρώνης, είπε: ρώτησε τον Μπούτσο μου και μου είχε πει όχι. Ρώτησα τον Μπούτσο μου, ο Κολοκοτρώνης το είπε, συγγνώμη. Κυρία Παλαμιώτου, ο Καραϊσκάκης είχε πει κάτι χειρότερο. Και ο Καραϊσκάκης και η Μπουμπουλίνα και ο Κολοκοτρώνης ήταν αθυρόστομοι. Είμαι υποχρεωμένος να τα μεταφέρω αυτά. Λοιπόν, και το λέω μια φορά, όταν ο Τούρκος τον ρώτησε 2 φορές αν θα παραδοθεί, ο Κολοκοτρώνης είπε: ρώτησα τον πει, για να μην το ξαναπώ, και μου είπε όχι. Και τη δεύτερη φορά ξαναρώτησα τον Μπούτσο μου και μου είπε πάλι όχι. Καταλάβατε, Ελληναράδες? Ο Κολοκοτρώνης τα έλεγε αυτά. Και ο Καραϊσκάκης, ο μεγάλος στρατηγός, είχε πει κάτι ακόμα. Σηκώστε λίγο. Άμα θα ζήσω, ο Καραϊσκάκης το είχε πει. Προσέξτε, δεν βομολογούμε. Είναι ιστορικά κείμενα, παραδεκτός, κυρία Παλαμιώτου. Αν λέω όχι, διαψεύστε με. Όχι, έτσι είναι. Ο Καραϊσκάκης λοιπόν είχε, Ελληναράδες του ΣΚΑΙ, είχε πει το εξής, για να δω αν το προβάλλετε στην εκπομπή σας. Αν ζήσω, θα τους γαμίσω. Εάν δεν ζήσω και με σκοτώσουν, θα μου κλάσουν τον μπούτσον. Καταλάβατε? Λοιπόν, αυτά τα λέγανε οι μεγάλοι άντρες.